όλη μας η ζωή. Κάθε διαδρομή, κάθε ρουτίνα, κάθε στιγμή. Ένα βήμα πίσω και ένα γεμάτο ελπίδα εμπρός. Ένα ζεστό χαμόγελο. Όλα μας οδήγησαν εδώ. Στο επόμενο βήμα, στην επόμενη γενιά, στην κληρονομιά μας. Στην υπόσχεση ποιότητας προς τον πελάτη που έχουμε δώσει από το 1957. Μια υπόσχεση αδιαπραγμάτευτη. Μια υπόσχεση προς την οικογένειά μας. Εσάς. Τζορτζής. Μια ολόκληρη ζωή.